Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Είμαι η Θέκλα Πετρίδου. Γεια σας. Και είναι και ο Πάνος μαζί μου. Σήμερα θα δούμε κάποια ερωτήματα, κάποιες παρανοήσεις θα έλεγα εγώ, οι οποίες προέκυψαν από το βίντεο που ανέβηκε την Παρασκευή. Το βίντεο που ανέβηκε την Παρασκευή έχει τίτλο «Μετά από 4 και χρόνια υποτίθεται σοβαρής γνωριμίας γιατί δεν με έχει γνωρίσει στους δικούς μου». Και αυτό το βίντεο είναι μονταρισμένο απόσπασμα από ένα πρωινάδικο. Για όσους δεν το έχετε πάρει είδηση, καθημερινή ημέρα, πρωί, στις 9, με τον Πάνο κάνουμε πρωινάδικο, το οποίο έχει και τον εφάνταστο τίτλο «Η πελή του χορκού», το οποίο σημαίνει στη δημοτική τρελή του χωριού. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το βίντεο μιλήσαμε για την ιστορία της κοπέλας αυτής, η οποία είναι 45+, έχει πάνω από 4 χρόνια σχέση με έναν τύπο. Θα βάλω στην περιγραφή αυτού του βίντεο και το link αυτού του βίντεο για να το δείτε. Τους γνώρισε ένας κοινός γνωστός που της είπε αυτό είναι ένα πολύ καλό παιδί, το οποίο είναι άτυχο στις σχέσεις του και θέλει να κάνει σοβαρή σχέση με σκοπό το γάμο. Γνωρίστηκαν, αλλά πέρασαν 4 χρόνια και το παίζει τρελίτσα ο τύπος και προφανώς η κοπέλα, όπως εύστοχα σχολιάσατε στα σχόλια, δεν τολμάει να το χωρίσει. Και ένας λόγος που δεν τολμάει να το χωρίσει είναι και η ηλικία. Γιατί έχει περάσει τα 45 και όπως γνωρίζουμε υπάρχει αυτή η αδικία, η βιολογική αδικία στις γυναίκες, ότι η ηλικία αναπαραγωγής είναι πιο περιορισμένη από αυτή των ανδρών. Γιατί είναι αλήθεια ότι βλέπουμε για παράδειγμα ότι ένας 70χρονος άνδρας μπορεί να γίνει πατέρας, ενώ μια 70χρονη γυναίκα με τίποτε δεν μπορεί να γίνει πατέρας. Λένε οι ιατροί ότι από τα 36 και πάνω ονομάζονται γυριατρικές εγκυμοσύνες, άμα είναι από τα 36 και πάνω. Το οποίο είναι πολύ προσβλητικός όρος των geriatric pregnancies. 36. Ναι. Τα 36 και πάνω τα ονομάζουν γυριατρικές εγκυμοσύνες. Αυτό που ξέρουμε σήμερα και με την εξέλιξη της ιατρικής είναι ότι μία γυναίκα μπορεί να σκεφτεί την τεκνογωνία χωρίς υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, χωρίς εξωσωματική, μέχρι τα 40, 42, 43. Δυστυχώς είναι και ολόκληρη επιχείρηση οι εξωσωματικές, η υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, οπότε συχνά ακούμε για κοπέλες νεότερες κάτω των 40, οι οποίες υποβάλλονται σε εξωσωματικές, οι οποίες εξωσωματικές έχουν πάρα πολύ ταλαιπωρία. Πάρα πολύ ταλαιπωρία. Και στα σχόλια όσες γυναίκες έχετε κάνει εξωσωματικές, μπορείτε να γράψετε πόση ταλαιπωρία έχουν εξωσωματικές. Λοιπόν, αναλύοντας το βίντεο, αναλύοντας το ερώτημα, σε κάποια φάση είπα ότι, να το βρούμε ακριβώς αυτό που έχω πει, είπα το εξής. Πολύ ωραίο ερώτημα αυτό που λέει η Μαρέτσου Καταρίδου, είναι ερωτευμένη ή θέλει αποκατάσταση. Έρχεται εδώ η κοινωνική πίεση. Έρχεται εδώ όλο αυτό που έχουμε ενδοβάλει από την κοινωνία, ότι μια γυναίκα πρέπει οπωσδήποτε να αποκατασταθεί. Κρατήστε το αυτό. Λέω, η κοινωνία πιέζει τις γυναίκες ότι πρέπει οπωσδήποτε να αποκατασταθούν και αποκατάσταση η κοινωνία θεωρεί το γάμο. Ίσως και την τεκνογωνία, αλλά κυρίως το γάμο. Πρέπει να παντρευτεί, πρέπει να κάνει παιδιά, πρέπει να κάνει οικογένεια, διαφορετικά δεν θα είναι ευτυχισμένη. Η Ελευθερία λέει, πιστεύω πως αν πάει θα της κάνει κακό και θα την τραβήξει πίσω. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Σε αυτό το σημείο είναι η συμβουλή η οποία έχει παρεξηγηθεί. Ακούστε την προσεκτικά. Ο λόγος για τον οποίο υπάρχει πίεση στις κοπέλες να κάνουν το γάμο πιο νωρίς είναι η τεκνογωνία. Που κακά τα ψέματα η γυναίκα έχει ένα χρονικό περιθώριο για την τεκνογωνία. Δηλαδή μια γυναίκα δεν μπορεί να κάνει παιδί μετά τα 45-50, ρε παιδί μου. Να πούμε άντε και στα 50 να μπορεί να κάνει. Όπως εξήγησα και προηγουμένως, υπάρχουν οι διαδικασίες της εξωσωματικής που μπορεί και μια κοπέλα 50 και 51 και 52 ετών να κάνει παιδί. Είναι όμως δύσκολο. Και λέω υπάρχει ένα χρονικό όριο στην τεκνογωνία και βάζω ξεκάθαρα το χρονικό όριο. Αλλά η καταλληλότερη βιολογική ηλικία για να κάνει ένα παιδί μια γυναίκα είναι μέχρι τα 43, 44, μέχρι εκεί. Εντάξει.
η καταλληλότερη βιολογική ηλικία με βάση την ιατρική, την επιστήμη για να κάνει μια γυναίκα παιδί είναι μέχρι τα 43, 44, 45 εκεί. Μετά θέλει εξωσωματικές ιστορίες κακά. Οπότε πολλές γυναίκες πιέζονται και πιέζουν τον εαυτό τους οι ίδιες για να μπουν μέσα σε καταστάσεις να κάνουν παιδί. Πολλές κοπέλες πιέζουν τον εαυτό τους προκειμένου να κάνουν παιδιά. Και δεν συνειδητοποιούν καθόλου πόσο σοβαρό πρόβλημα είναι το να κάνεις παιδιά με έναν ακατάλληλο άνθρωπο. Και επίσης δεν συνειδητοποιούν τη μεγάλη κούραση και ταλαιπωρία είναι να έχεις παιδιά. Η ιστορία με τα παιδιά είναι πολύ μπερδεμένη και είναι κρίμα να το συνειδητοποιήσεις με το δύσκολο τρόπο ότι το να κάνεις παιδιά είναι δύσκολο. Εδώ παίρνω την ευκαιρία να σας πω ότι από την ερχόμενη εβδομάδα στη συμμετοχή θα αρχίσουμε να διαβάζουμε αυτό το βιβλίο μου «Χαρούμενη μαμά, χαρούμενα παιδιά», ένα ανορθόδοξο εγχειρίδιο μητρότητας, το οποίο δεν κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή, ούτε πρόκειται να κυκλοφορήσει στην ίδια μορφή. Αν θα βγει ξανά, θα βγει διαφορετικό βιβλίο, δεν θα είναι το ίδιο, θα είναι πιο μεγάλο, πιο εμπλουτισμένο και επειδή μου το ζητήσατε θα το διαβάσουμε στη συμμετοχή. Η συμμετοχή, το πρώτο επίπεδο της συμμετοχής στοιχίζει μόνο 5 ευρώ το μήνα και άμα μπείτε μέσα θα μπορείτε να δείτε, να ακούσετε και αυτό το βιβλίο αλλά και 14 άλλα προηγούμενα βιβλία. Καλώς την Μαρία στο δεύτερο επίπεδο. Μέσα από αυτό το βιβλίο, όσες δεν έχουν κάνει παιδιά και όσοι δεν έχουν κάνει παιδιά, μπορούν να καταλάβουν πολλά πράγματα για τη δυσκολία του να έχεις παιδιά και να το σκεφτούν και να το ξανασκεφτούν αν θα πάνε να πετάξουν τη ζωή τους στα σκουπίδια και να βάλουν και σε τεράστιο κίνδυνο τα μελλοντικά παιδιά τους, συμβιβαζόμενοι και συμβιβαζόμενες με ένα κατάλληλο πρόσωπο προκειμένου να παντρευτούν και να κάνουν παιδιά. Εντάξει. Εάν έχει γράψει η Σουζάνα ότι μπορεί να καταψύξει το άρια της για να πάρει παράταση και αυτό μπορεί να συμβεί. Εγώ λέω μια πιο απλή λύση και πιο φτηνή λύση. Πάμφθηνη λύση, γιατί το να καταψύξει. Εδώ ξεκινάει το κομμάτι το οποίο έχει προκαλέσει controversy. Έχει προκαλέσει αναστάτωση, διαφωνία, controversy, εναντιωματικότητα, controversial. Ωράρια. Γιατί το να καταψύξεις οάρια στοιχίζει πάρα πολλά χρήματα και υπάρχουν και βιοειθικοί κίνδυνοι, γιατί έχουμε μάθει τώρα για διάφορους που παίρναν τα οάρια και τα έδιναν αλλού κλπ. Προσωπικά σας συστήνω να ξεγράψετε το θέμα παιδιά, γιατί πραγματικά εγώ προσωπικά, για παράδειγμα, που είχα μεγάλη να κάνω παιδιά, πήγα και έκανα πολύ νωρίς στη ζωή μου έναν πολύ έτσι παλαβό γάμο προκειμένου να κάνω παιδιά. Θεωρώ ότι αν μια γυναίκα έχει έντονη, τεράστια επιθυμία να κάνει παιδιά, θα καταφέρει να κάνει παιδιά μέχρι τα 25 της, μέχρι τα 30 της. Για να περάσετε μετά τα 30 και να μην έχετε κάνει ήδη παιδιά, σημαίνει ότι δεν είναι για σας προτεραιότητα τα παιδιά. Αυτό είναι το κομμάτι που έχει προκαλέσει πολλή αναστάτωση. Είπα ότι εγώ προσωπικά είχα μεγάλη, είπα μια λέξη, επιθυμία τεράστια να κάνω παιδιά και έτσι πίεσα τον εαυτό μου νωρίς να κάνω έναν κακό γάμο προκειμένου να κάνω παιδιά. Πάμε να δούμε το κομμάτι το οποίο είναι έτσι παρεξηγήσιμο ξανά. Να ξεγράψετε το θέμα παιδιά, γιατί να ξεγράψετε το θέμα παιδιά αν είστε 45+. Αυτό είπα, ναι. Πραγματικά, εγώ προσωπικά, για παράδειγμα, που είχα μεγάλη να κάνω παιδιά, πήγα και έκανα πολύ νωρίς στη ζωή μου έναν πολύ έτσι παλαβό γάμο προκειμένου να κάνω παιδιά. Θεωρώ ότι αν μια γυναίκα έχει έντονη, τεράστια επιθυμία να κάνει παιδιά, θα καταφέρει να κάνει παιδιά μέχρι τα 25 της, μέχρι τα 30 της. Δεν το επικροτώ αυτό το πράγμα. Δεν επικροτώ το να κάνεις παιδιά μέχρι τα 25 σου, μέχρι τα 30 σου με κατάλληλο σύντροφο. Λέω όμως αν είναι τεράστια, έντονη επιθυμία για μητρότητα, θα υπάρχει αυτή η έκπτωση αξιών που υπάρχει στα 45+ προκειμένου να κάνεις παιδιά. Αυτό εννοώ. Για να περάσετε μετά τα 30 και να μην έχετε κάνει ήδη παιδιά, σημαίνει ότι δεν είναι για σας προτεραιότητα τα παιδιά.
Δεν είναι για σας προτεραιότητα, παιδιά, εννοώντας ότι δεν έχει βαρέσει αυτή τη βλακεία. Είναι βλακεία λέξη στο βιολογικό ρολόι, δεν ισχύει. Σημαίνει ότι δεν καίγεστε να κάνετε παιδιά, κάτι το οποίο μακάρι κι εγώ να μην καιγόμουν να κάνω παιδιά. Δεν το λέω για κακό. Δεν το λέω για κακό. Και καλά κάνετε που δεν είναι. Και καλά κάνετε που δεν καίγεστε να κάνετε παιδιά. Και βγάλτε το από το μυαλό σας το να κάνετε παιδιά για το τι θα πει η μάνα σας, τι θα πει ο πατέρας σας, τι θα πει η κοινωνία, τι θα πει ο ένας, τι θα πει ο άλλος. Ζούμε. Είπα, εάν είστε στα 45 πλάς που είναι η κοπέλα που στείλει την επιστολή και δεν έχετε κάνει ακόμη παιδιά, δηλαδή δεν έχετε κάνει ακόμη εκπτώσεις για να κάνετε παιδιά, μην πάτε τώρα στα 45 να κάνετε εκπτώσεις. Αυτό είπα. Το ξαναβάζω για να το ακούσουμε ξεκάθαρα. Μέχρι τα 30. Για να περάσετε μετά τα 30 και να μην έχετε κάνει. Ίσως το μπέρδεμα είναι εκεί να περάσετε μετά τα 30. Εγώ εννοούσα να περάσετε μετά τα 45. Αυτό εννοούσα. Ίσως εκεί είναι το μπέρδεμα. Δηλαδή, παιδιά, σημαίνει ότι δεν είναι για σας προτεραιότητα τα παιδιά και καλά κάνετε που δεν είναι. Και βγάλτε το από το μυαλό σας το να κάνετε παιδιά για το τι θα πει η μάνα σας, τι θα πει ο πατέρας σας, τι θα πει η κοινωνία, τι θα πει ο ένας, τι θα πει ο άλλος. Ζούμε σε έναν κόσμο που έχει 8 δισεκατομμύρια ανθρώπους. Ζούμε σε έναν πλανήτη ο οποίος πάσχει από υπερπληθυσμό. Γνωρίζω ότι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχουμε υπογεννητικότητα και διάφοροι συντηρητικοί παράγοντες προωθούν τον κόσμο να κάνει παιδιά. Το γνωρίζω. Όμως σας λέω ότι αν το βγάλεις από το μυαλό σου και το πάρεις απόφαση το να μην κάνεις παιδιά, απελευθερώνεσαι. Αν το βγάλεις από το μυαλό σου και το πάρεις απόφαση να μην κάνεις παιδιά, απελευθερώνεσαι. Ξαναθυμίζω ότι η συζήτηση όλη αυτή γίνεται εξ αφορμής της κοπέλας που είναι 45 πλάς και έχει 4 χρόνια που είναι με ένα μαλάκα και τον ανέχεται μην τυχόν και κάνει παιδιά. Λέω ότι υπάρχουν συντηρητικοί τύποι οι οποίοι λένε έχουμε υπογεννητικότητα, γεννήστε ανεξαρτήτως των συνθηκών. Υπενθυμίζω τη μάνα του Elon Musk, η οποία λέει πρέπει να κάνεις παιδιά και έστω και αν δεν έχεις να φας ενώ η ίδια κάθεται πάνω σε δισεκατομμύρια. Και υπάρχουν καινούργιες μελέτες, οι οποίες ξέρετε τι δείχνουν καινούργιες μελέτες. Ξέρετε τι δείχνουν. Δείχνουν ότι οι σχέσεις που γίνονται από τα 50 και μετά είναι πολύ πιο ποιοτικές σχέσεις από τις σχέσεις που γίνονται πριν από τα 50, επειδή λέει οι άνθρωποι μέχρι τα 50 έχουν φάει τα μούτρα τους, έχουν καταλάβει τα προβλήματα τους, έχουν πάει σε ψυχοθεραπεία να λύσουν τα θέματα τους, έχουν δει ποιες είναι λαθασμένες επιλογές, έχουν δει πως είναι να είσαι και με έναν άνθρωπο που να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, τα άλλα τα χαρακτηριστικά, και είναι πολύ πιο πιθανόν μια σχέση από τα 50 και μετά να είναι πολύ πιο καλή και υγιή σχέση παρά μια σχέση από τα 30, από τα 20, από τα 40. Αναφέρομαι στην κοπέλα που είναι 45 πλάς και σε άλλες κοπέλες που είναι σε αυτή την ηλικία και είναι απελπισμένες γιατί ακόμη δεν έχουν παντρευτεί και ακόμη δεν έχουν κάνει παιδιά. Και λέω, άμα είσαι στα 45 πλάς και δεν έχεις κάνει παιδιά, βγάλ' το από το μυαλό σου και στη συνέχεια θα δείτε ότι λέω μπορεί να τύχει κιόλας να αποκτήσεις παιδιά. Οπότε, εάν το πάρει απόφαση μια γυναίκα ότι εγώ δεν είναι ανάγκη να κάνω παιδιά, δεν είναι ανάγκη να κάνω παιδιά, απελευθερώνεται από αυτή την τεράστια πίεση να προλάβει να τακτοποιηθεί νωρίς προτού χάσει το χρονικό πλαίσιο του να μπορεί να κάνει παιδιά. Αυτή η κοπέλα είναι 45 πλάς και σου λέει προλαβαίνω, δεν προλαβαίνω. Εντάξει, νομίζω ότι δεν το είχα ξεκαθαρίσει, αλλά εδώ το ξεκαθαρίζω ότι είναι 45 πλάς και λέει προλαβαίνω, δεν προλαβαίνω. Ίσως να τα έχει καταψύξει και ο πες μου. Και 45 πλάς να μην είναι μια κοπέλα και να είναι 35 και να είναι 33, 36, ξέρω εγώ. Δεν ισχύει αυτό που λέμε ότι είναι δυνατόν να μπλέξει με έναν άνθρωπο, να επιλέξει έναν άνθρωπο ακατάλληλο μόνο και μόνο γιατί βιάζεται. Δηλαδή, ισχύει για μικρότερες ηλικίες αυτό που λες. Ναι. Ναι, αλλά θα δεις ένα σχόλιο μετά που είχε παρεξηγήσει και γι' αυτό το κάνουμε. Περίμενα να δεις. Και όλα στο άρια της. Δεν ξέρω.
Και η Σούλα λέει καλύτερα τεκνοθεσία. Εγώ σας λέω που έχω γεννήσει βιολογικά 2 παιδιά και έχω τεκνοθετήσει 2 παιδιά, ότι δεν έχει διαφορά το να γεννήσεις παιδιά από το να υιοθετήσεις παιδιά. Ξέρω πως είναι πολύ δύσκολο να εγκριθεί ένα ζευγάρι υιοθεσία και ούτω καθεξής, κουτουλουπού. Όμως είναι πολύ πιο εύκολο να δουλέψει ένας γάμος με παιδιά παρά χωρίς παιδιά. Το επόμενο βιβλίο που θα διαβάσουν στο Book Club μετά από το Χαρούμενη Μαμά, Χαρούμενα Παιδιά θα είναι το βιβλίο «Θα μείνω ή να φύγω». Το διαβάσω εγώ πρώτα. Το οποίο αυτό βιβλίο πάλι είναι πλήρως εξαντλημένο και δεν πρόκειται να κυκλοφορήσεις ξανά σε αυτή τη μορφή. Έχει κεφάλαιο με τίτλο «Άνθρωποι που δεν κάνουν για γάμο» και ένας γάμος χωρίς παιδιά. Σε αυτό το βιβλίο τεκμηριώνεται το ότι το να μην έχεις παιδιά σε ένα γάμο δεν είναι deal breaker. Και δεν σημαίνει ότι τα ζευγάρια που δεν έχουν παιδιά μέσα σε ένα γάμο θα είναι κατεστραμμένα ζευγάρια. Ίσα ίσα τα ζευγάρια που δεν έχουν παιδιά έχουν περισσότερες πιθανότητες να έχουν πιο αυθεντική σχέση. Η Κατερίνα λέει: οι σχέσεις μετά τα 50 είναι σχέσεις με γνώμονα τα ατόφια θέλω μας συνήθως. Είναι σχέσεις επιλογής και όχι ανάγκες. Και πιο πριν έπρεπε να είναι, όχι μόνο μετά τα 50. Ναι, έλεγα για αυτή την έρευνα που ακούγαμε. Που λέει ότι οι σχέσεις μετά τα 50 έχουν περισσότερες πιθανότητες να είναι υγιείς σχέσεις παρά σχέσεις πριν από τα 50. Γι' αυτό είπα ότι οι κοπέλες οι οποίες έχουν αυτή την πίεση της ηλικίας και ενδέχεται να κάνουν εκπτώσεις προκειμένου να προλάβουν, άμα βγάλουν από το μυαλό τους την τεκνογωνία και δεν ξέρεις μετά τι θα γίνει. Μετά μπορεί να γνωρίσεις έναν εξαιρετικό άνθρωπο που να έχει παιδιά, όπως μου τύχε εμένα, ή έναν άνθρωπο ο οποίος να μην θέλει να έχει παιδιά. Εδώ λέω ξεκάθαρα, εγώ δεν είχα σκοπό να κάνω όλα παιδιά. Εγώ το είχα πάρει απόφαση ότι θα κάνω όλα παιδιά από τα 25 μου που γέννησα την Κυριακή. Και μετά η ζωή άλλαξε. Δηλαδή, αυτό που λέω, πάρ' το απόφαση εννοώ για να μην σε αγχώνει, για να μην σε καταβάλει αυτό το πράγμα. Όχι γιατί είμαι εναντίον της τεκνογωνίας ή της τεκνοθεσίας. Το έχω αποδείξει στην πράξη. Παιδιά, και δεν ξέρεις ποτέ πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Η Λένα Τροχίδου λέει: θαυμάζω 2 ζευγάρια μεγάλης ηλικίας που δεν έχουν παιδιά. Και εγώ γνωρίζω ζευγάρια που δεν έχουν παιδιά και είναι πολύ αγαπημένα μεταξύ τους. Ο Λουμιέρτ λέει: εγώ έχω την πίεση ηλικίας για καριέρα. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να παίρνουμε τις πιέσεις ηλικίας. Έτσι έκανα παιδί εγώ, λέει Δέσποινα, το διέγραψα, δεν θα κάνω και ήρθε το παιδί. Απλά ήμουν έγκυος, είχα χωθεί να κάνω, άσχετα στο τέλος αχώρισαν, ναι. Η Βένους λέει ότι μέχρι τα 29 νιώθε πολύ παιδί και ανώριμη να κάνει παιδιά. Δεν τα είχα καν στο μυαλό μου και ας ήμουν σε σχέση από τα 21 και γάμο με τον ίδιο στα 25. Στα 29 μου χτύπησε καμπανάκι και μου χτύπησε τότε γιατί ήθελα να διαπαιδαγωγήσω έναν νέο άνθρωπο. Πολύ δύσκολα δουλειά τα παιδιά και ποτέ δεν είσαι έτοιμος για ότι έρχεται και σωστός. Άμα και το να γίνει συνονά ενός παιδιού, να έχει το οικογενειακό σου περιβάλλον, μπορεί να καλύψει σε μέρη αυτή τη λαχτάρα. Παιδιά, άμα θέλετε να κάνετε παιδιά, και έχετε λυσάξει, υιοθετήστε ένα κατοικίδιο. Υιοθετήστε ένα κατοικίδιο για να αρχίσετε. Και αυτό έχει παρεξηγηθεί. Το υιοθετήστε ένα κατοικίδιο. Αρχίσετε να μπαίνετε στη διαδικασία πώς είναι να είσαι γονιός. Υιοθετήστε ένα κατοικίδιο για να αρχίσετε να μπαίνετε στη διαδικασία πως είστε γονιός. Όχι υιοθετήστε ένα κατοικίδιο και μην κάνετε ποτέ παιδιά. Η Εμιλία λέει: πέρασα πολλά χρόνια να νομίζω ότι η ζωή μου είναι τέλεια μόνο αν υπάρχει ιδανικός σύντροφος και ιδανικά παιδιά. Προσοχή, κόρες, στις προσδοκίες μας. Με αυτοεκτίμηση χτίζουμε καλές σχέσεις. Η Αγλαία λέει: εγώ είμαι υιοθετημένο παιδί και έχω ένα γιο 22 ετών. Σας λέω ότι δεν έχει καμία διαφορά. Πραγματικά δεν έχει καμία διαφορά. Αν είσαι. Λοιπόν, πάμε τώρα στα σχόλια, Πανούλη μου, αγάπη μου. Έχει πολύ ωραία σχόλια από κάτω. Θα διαβάσω πρώτα αυτά τα οποία είναι controversial, ένα είναι βασικά, και μετά θα δούμε και θετικά σχόλια. Να το εδώ. Στα 33 λέει αυτή η φίλη, Μισμινούλα είναι το ψευδόνυμο, αποφάσισα να αλλάξω χώρα, όχι γιατί είχα ζήτημα βιομπορισμού για μένα ατομικά, αλλά γιατί ήξερα ότι το παιδί μου δεν θα έχω τι να το ταΐσω έτσι και μείνω έγκυος.
Κάτι που και το ήθελα και το θέλω. Με τον σύντροφο μου με συγκατοίκησε σε γκαρσονιέρα, με έναν μισθό λίγο πάνω και ένα δεύτερο λίγο κάτω από το μέσο όρο της Ελλάδας, θα ήμασταν ίσα-ίσα. Θυσίασα πάρα πολλά για να κάνω αυτή την αλλαγή, με σκοπό το να υπάρχουν οι συνθήκες για οικογένεια. Άρα είχες ήδη σύντροφο στα 33 και υπήρχε οικονομικό πρόβλημα και καλά κάνατε που αποφασίσατε να πάτε στο εξωτερικό, γιατί ναι, για όλους τους νέους ανθρώπους υπάρχει οικονομικό πρόβλημα στην Ελλάδα σήμερα, γιατί η μισθή είναι μισθή πείνας. Και οι τιμές των προϊόντων στα σούπερ μάρκετ γενικά είναι όλα πολύ ακριβά με πολύ χαμηλούς μισθούς. Ναι, στα 20 μου είχα προτεραιότητα το να μορφωθώ και να ανεξαρτητοποιηθώ οικονομικά, να είμαι ενήλικας και επιπλέον πάντα είχα στο μυαλό μου ότι στο μέλλον θα κάνω και παιδιά. Σε αυτό το βίντεο μαθαίνω το ότι επειδή δεν είχα την πρεμούρα να πάω να παντρευτώ στην εφηβεία, επειδή ήθελα ένα σύνολο εμπειριών στη ζωή μου, αυτό σημαίνει ότι στην πραγματικότητα τώρα στα 34 δεν θέλω παιδιά και να πάω να πάρω σκύλο. Τι να πω, εντάξει, καλή Κυριακή. Και εγώ της απάντησα, εφόσον αυτό κατάλαβες πως είπα για ηλικίες άνω των 45 και εξήγησα ακριβώς πώς και γιατί. Έχεις κάτι να πεις εσύ γι' αυτό? Νομίζω δεν έχει καταλάβει το... Δεν το κατάλαβε. Αφού η ίδια ήθελε να κάνει παιδί και καλά έκανε. Λοιπόν, πάμε τώρα στη Μαρία την Μαρινάκη, γνωστή εδώ στο κανάλι μας. Καλησπέρα Θέκλα, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σκληρό αυτό που είπες, ότι δηλαδή να ξεγράψουμε το να κάνουμε παιδιά όσες είμαστε κάπως μεγάλες. Εσύ έκανες 2 και υιοθέτησες άλλα 2. Τότε γιατί μας συμβουλεύεις κάτι τέτοιο? Έπρεπε να μας ενθαρρύνεις, όχι να μας αποτρέπεις. Η Μαρία Μαρινάκη είναι συνομιλική μου, τη γνωρίζω, είναι παιδίατρος, έχει έρθει και στα σεμινάρια στην Αθήνα, μου έχει πει πολλές φορές ότι εγώ έχω κλείσει κύκλους και αυτή δεν έχει κλείσει κύκλους. Και της απαντάω, αυτό κατάλαβες εσύ από το βίντεο, ότι το είπα για να είμαι μόνο εγώ μάνα? Για ξαναδες το βίντεο προσεκτικά να καταλάβεις τι είπα ακριβώς. Σε καμία περίπτωση δεν σκέφτομαι εγώ έκανα παιδιά, εσείς να μην κάνετε. Αυτό που σκέφτομαι και το έχω πει και στο βίντεο είναι ότι έκανα παιδιά πολύ νωρίς και αυτό ήταν κακό πρωτίστως για τα παιδιά που τα έκανα πολύ νωρίς, προτού να είμαι όριμη να μπορέσω να τα μεγαλώσω σωστά, και δευτερευόντως ήταν κακό και για μένα γιατί έχασα την εφηβεία. Όμως δεν σημαίνει ότι επειδή εγώ έκανα παιδιά οι άλλοι να μην κάνουν. Δεν είμαι το στυλ κατσίκα του γείτονα ή να έχω εγώ και άλλοι να μην έχουν. Ό,τι να είναι. Η κατανόηση εννοώ του σχολείου της κυρίας Μαρινάκη. Και πάμε να διαβάσουμε και ένα πολύ ωραίο σχόλιο, ένα εξαιρετικό σχόλιο. Λέει DMF. Κάτι που μου είχε πει ψυχολόγος μου και με τάραξε. Με είχε ρωτήσει πόσες σχέσεις είχες. Δεν ήξερα τι να πω. Μου λέει πόσες φορές ένιωσες πως ο άνθρωπος που είσαι μαζί σε νοιάζεται όσο και αγαπημένοι σου άνθρωποι, αδερφοί μου, κολλητοί μου κλπ. Και συνειδητοποίησα ότι δεν υπήρξε καμία. Μου λέει τότε δεν είχες καμία σχέση. Είχες κάποιες ιστορίες, γιατί η σχέση δεν σημαίνει απλώς περνάω το χρόνο μου. Με αυτό κατά νου, αναλογήσου πως αλλάζουν τα στάνταρ σου. Και γράφει και ένας άλλος από κάτω, μία άλλη. Σε ευχαριστώ που το μοιράστηκες, είναι όντως σοκ, αλλάζουν τα δεδομένα. Λοιπόν, δεν έκανα αυτό το βίντεο ούτε για να κράξω τη Μισμινούλα, ούτε την αγαπημένη τη Μαρία τη Μαρινάκη. Έκανα αυτό το βίντεο για να εξηγήσω ακριβώς τι ήθελα να πω, για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις και για να μην στενοχωρήσω κοπέλες οι οποίες μπορεί να νιώσουν ότι εγώ τους είπα μην κάνετε παιδιά επειδή δεν κάνατε έφηβες και πάρτε σκύλο. Για νεότερους που μπορεί να καταλάβουν πως να έχεις παιδιά. Ναι, το πάρτε σκύλο, το είπα ότι το να φροντίζεις ένα σκύλο σου δίνει μία πρόγευση της γονεϊκότητας και σε προετοιμάζει για τη γονεϊκότητα. Δεν είπα πάρτε σκύλο και μείνετε στο σκύλο. Επίσης, κλείνοντας θέλω να ξεκαθαρίσω. Διαφωνώ κάθετα με τα κοινωνικά στερεότυπα και τις κοινωνικές προκαταλήψεις της ελληνικής κοινωνίας, οι οποίες θεωρούν ότι μία γυναίκα είναι επιτυχημένη μόνο άμα παντρευτεί και άμα γίνει μάνα. Διαφωνώ κάθετα. Παρόλο που έχω παντρευτεί 3 φορές και παρόλο που γίνα μάνα 4 φορές. Διαφωνώ κάθετα. Δεν πιστεύω σε καμία περίπτωση ότι μία γυναίκα που δεν έχει παντρευτεί είναι αποτυχημένη και μία γυναίκα που δεν έχει κάνει παιδιά είναι αποτυχημένη. Δεν είμαστε ζώα. Δεν είμαστε, ξέρω εγώ, αναπαραγωγικά ζώα που πρέπει να αναπαραχθεί το ζώο για να είναι καλό. Είναι μεγάλη ευθύνη η γονεϊκότητα. Ναι. Το βίντεο,
βίντεο αυτό στο οποίο αναφερόμαστε δεν ξεκίνησε με την υπόθεση εργασίας ότι υπάρχουν γυναίκες οι οποίες νιώθουν πίεση να κάνουν παιδιά. Ακριβώς. Και γι' αυτό μπαίνουν σε ακατάλληλες σχέσεις και γι' αυτό δυστυχούν μετά και γεννιούνται τα παιδιά και είναι σε δυστυχισμένους γάμους και σε προβληματικούς γάμους. Και αυτή δεν ήταν η υπόθεση εργασίας. Ναι. Μετά το πήγαμε ότι σαν να... Εγώ είπα μια προτροπή, αν είσαι 45+, αυτό εννοούσα, και είσαι σε μια κολόσχεση, sorry για την έκφραση, και έχεις τον κάθε μαλάκα να σε κοροϊδεύει, ξέγραψε το από το μυαλό σου το να κάνεις παιδιά, ρε παιδί μου, να ερεμήσεις, να ησυχάσεις, να μην επιλέγεις με βάση το θέλω αμάν να κάνω παιδιά και είμαι στα 45+ και πρέπει να συμβιβαστώ με τον κάθε άχρηστο που θα βρω μπροστά μου προκειμένου να κάνω παιδιά. Εφόσον ίσως έχω και στο μυαλό μου ότι πρέπει να κάνω παιδιά μαζί με άνδρα και επίσης είναι και αδύνατον για τις περισσότερες γυναίκες να κάνουν παιδιά χωρίς σύντροφο. Είδατε ότι η Μις Μινάκη λέει ήταν και οι δύο με μισθούς λίγο πάνω από τον μέσο όρο ένας, λίγο κάτω από τον μέσο όρο άλλος και δεν μπορούσαν να τα βγάλουν πέρα να κάνουν ένα παιδί. Πώς θα κάνει μόνη της παιδί? Αυτό το σκεφτήκατε που λέτε συνέχεια κατάψυξε το άριά σου και κάνει παιδί μόνη σου? Πέραν των ψυχικών και συναισθηματικών ζητημάτων του να πάρεις όλη την ευθύνη, να είσαι μονογονιός από την αρχή, το οικονομικό το σκεφτήκατε? Πόσα χρήματα θέλει και η κατάψυξη αερίων και η εξωσωματική και το μεγάλωμα ενός παιδιού, πέραν του ότι ψυχολογικά, συναισθηματικά καλύτερα να είναι δύο οι γονείς. Είναι άλλο πράγμα να ξεκινάει ένα ζευγάρι να κάνει παιδιά και μετά να χωρίσουν και να στηρίξουμε τους γονιούς να είναι μονογονείς και να τα καταφέρουν. Και είναι άλλο πράγμα να λέμε από την αρχή πάτε όλοι βουρ να γίνετε μονογονείς. Είναι πολλά ζητήματα αυτά. Δηλαδή κάπου έχουμε αρχίσει και χάνουμε την μπάλα και με τις προτροπές. Λοιπόν, αυτά. Στις 7 ανεβαίνει ένα βίντεο το οποίο σας δίνει μία γεύση του πρωινάδικου μας. Είναι το νέο μας μωρό εδώ στο κανάλι του πρωινάδικου μας. Κάθε πρωί τις καθημερινές στις 9 με τον Πάνο. Βγάζουμε τους πελούς του χορκού. Έχει 300 άτομα πλέον που είναι κάθε πρωί σταθεροί στο ραντεβού μας. Ναι. Θέλουμε να τους αυξήσουμε. Και είναι ένας πολύ ωραίος χώρος στο πρωινάδικο που μας δίνει την ευκαιρία να συζητήσουμε θέματα, να μοιραστούμε οθόνες και να διαβάσουμε άρθρα, να τα σχολιάσουμε, να δούμε βίντεο κλπ. Ζητώ συγγνώμη από τις κοπέλες που άθελα μου τις έχω στενοχωρήσει με τα λόγια που τα είπα έτσι, που δεν ήταν πολύ ξεκάθαρα σε κάποιο σημείο, αλλά το ξεκαθαρίζω ότι εννοώ να είσαι σε ηλικία 45+, ξέγραψε το για να πνάσεις, να ησυχάσεις. Δεν εννοώ ότι πρέπει όλες οι γυναίκες να ξεγράψουν το να κάνουν παιδιά και δεν εννοούσα σίγουρα την ηλικία των 34 και εκεί που είπα αν είχες μεγάλη τρέλα να κάνεις παιδιά, αν είχες παθολογική επιθυμία για παιδιά, γιατί εγώ προσωπικά είχα παθολογική επιθυμία για παιδιά όταν ήμουν πολύ μικρή που δεν ήταν δικιά μου. Το έχω μοιραστεί ξανά. Ότι επειδή όταν ήμουν μωρό η μάνα μου προσπαθούσε να κάνει τρίτο παιδί και είχε 3 αποβολές, δηλαδή έμενε έγκυος και έχανε το παιδί, το πήρα προσωπικά και ήθελα να κάνω ένα παιδί να της το δώσω μετά. Αυτή είναι η ανάλυση που έχει βγει από τη θεραπεία μου εκ των υστέρων. Αυτή η τρελή επιθυμία που είχα να κάνω παιδιά και κλείνω με αυτό. Το βίντεο εκείνο που σας συγκλώνησε για την προηγούμενη του γάμου μου, της 17 Αυγούστου του 1996, ο βασικός λόγος για τον οποίο προχώρησα και πήγα και παντρεύτηκα την επόμενη ημέρα, μετά που είχε διαφανεί ξεκάθαρα, είχε καταφανεί ότι ήταν εντελώς λάθος αυτό που πήγαινα να κάνω. Ο βασικότερος λόγος ήταν το ότι είμαι τόσο κοντά στο να κάνω παιδί και να τα παρατήσω. Γι' αυτό μιλάω, για την παθολογική επιθυμία να κάνεις παιδί. Γι' αυτό μιλάω. Την οποία την είχα και την πλήρωσα ακριβά και μακάρι να την πλήρωνα ακριβά μόνο εγώ, αλλά πολύ λυπάμαι ότι την έχουν πληρώσει και τα μεγάλα μου τα παιδιά, τα οποία είχαν μία μητέρα ανώριμη, μία μητέρα η οποία δεν ήξερε που τις πάντα 4, ήταν έφηβος ακόμη, δεν είχα βρει ακόμη τον εαυτό μου και δεν μπόρεσα να προστατεύσω τα μεγάλα μου τα παιδιά από τα δικά μου προβλήματα. Γι' αυτό μιλάω, με αγάπη και συναίσθηση και θέλω αυτά που έχω πάθει εγώ να μην τα πάθετε εσείς. Αυτό. Θες να πεις κάτι άλλο κλείνοντας? Όχι, θα κάλυψες. Γεια!